Έχει προκαλέσει η αίσθηση όσα αποκάλυψες σχετικά με ευρήματα από την Αμφίπολη, γιατί πρέπει να πούμε ότι ο Μιχάλης ο Λεφαντζής είναι η ψυχή της ανασκαφής στην Αμφίπολη μαζί φυσικά με την κυρία Περιστέρη, αλλά είναι πολύ σημαντική η συμβολή του στο να έρθουν στο φως όλη αυτή η σπουδαία ανακάλυψη της Αμφίπολης, αλλά έχει προκαλέσει αίσθηση και αυτά που είπες την τελευταία εβδομάδα μετά την επίσκεψή σου στο Ερμιτάζ στη Ρωσία, όπου είπες ότι σημαντικά ευρήματα που προέρχονται από την Αμφίπολη έχουν πάει με έναν τρόπο, προφανώς από Αρχαιοκάπηλος, έτσι, ή από, θα μας τα πεις εσύ, έχουν πάει σε άλλα μουσεία. Ισχύει κάτι τέτοιο? Ναι, φυσικά και ισχύει. Απλά αυτό δεν συμβαίνει μόνο στο μνημείο της Αμφίπολης. Συμβαίνει σε ολόκληρη την Νοτιοανατολική Ευρώπη και Μέση Ανατολή και Βόρεια Αφρική. Δηλαδή η μεταφορά αρχαιοτήτων το 18ο-19ο αιώνα αλλά και τις αρχές του 20ου είναι κάτι το οποίο συμβαίνει πάρα πολύ συχνά και το έχουμε παντού. Οπότε πιστεύεις ότι κακώς εμείς ρίξαμε τα φώτα περισσότερο σε αυτό? Όχι. Απλώς είναι, κοιτάξτε, αυτό το οποίο παρουσιάστηκε στο Ερμιτάζ είναι κάτι το οποίο μελετάται εδώ και περίπου 1-1,5 χρόνο. Έχει γίνει πάρα πολλή δουλειά, εντελώς σιωπηλή, δηλαδή χωρίς την παρίσφρηση ανθρώπων οι οποίοι θα το διέδιδαν αυτό. Και μετά από 1 χρόνο εργασίας αποφασίσαμε ότι θα πρέπει να δώσουμε μια προεισαγωγική ιδέα για το τι ακριβώς συνέβη στο μνημείο. Για να πούμε λοιπόν, σας έκαναν πρόσκληση οι Ρώσοι να πάτε στο Ερμιτάζ. Όχι, είναι ένα επιστημονικό συνέδριο. Καταρχήν, για να πούμε μερικά πράγματα, να δώσουμε. Λοιπόν, η ιστορία που έχει να κάνει όχι μόνο με την Αμφίπολη, αλλά με όλα τα μνημεία και με όλα αυτά τα αντικείμενα που είναι αντικείμενα έρευνας, που θα πρέπει αρχικά να συζητιόνται σε επιστημονικούς χώρους και κλεισμένων των θυρών. Και μετά, αφού πια έχουν βγάλει συμπεράσματα οι επιστήμονες και έχουν κάνει ζήμωση για το τι ακριβώς είναι, μετά θα πρέπει να γίνονται ειδήσεις. Γιατί σε διαφορετική περίπτωση φτάνουμε σε παρερμηνίες. Η εμπλοκή δηλαδή η εμπλοκή του κόσμου του δημοσιογραφικού σε ένα αντικείμενο το οποίο είναι αρκετά πολύπλοκο, όχι αρκετά πολύπλοκο, πολύ πολύπλοκο, επιστημονικό αντικείμενο το οποίο δεν μπορεί να το καταλάβει κανείς αν δεν έχει μελετήσει πάρα πολύ. Νομίζω ότι είναι δύσκολο να φτάσει αυτό το οποίο κάνει ένας επιστήμονας, ένας ερευνητής στην κοινή γνώμη. Θα πρέπει να υπάρξει ζήμωση, να εξαχθούν 1, 2, 3, 5 συμπεράσματα και μετά αυτό το ιεραρχημένο πράγμα το οποίο θα έχει βγει να περάσει στην κοινή γνώμη πάλι υπό όρους. Εμείς είχαμε για πρώτη φορά μία παραγωγή πληροφορίας από το τραπέζι του χειρουργείου, δηλαδή από την επιστημονική έρευνα απευθείας, real time το είχαμε στην κοινή γνώμη, στη δημοσιότητα, δηλαδή μαζική δημοσιότητα, το οποίο ήταν πάρα πολύ δύσκολο. Βομβαρδισμός πληροφοριών. Χωρίς όμως να υπάρχει, χωρίς ιεράρχηση. Αυτό όμως, αλλά αυτό δεν ευθύνεται κανείς, ήταν κάτι το οποίο συνέβη. Ήθελε και η κοινή γνώμη. Να πω κάτι. Όταν το βλέπεις πια σε βάθος περίοδου, γιατί αυτό έγινε πριν από 3 χρόνια πια σχεδόν, ήταν ένα πείραμα. Είναι η πρώτη φορά που έγινε κάτι τέτοιο. Δεν έχει ξαναγίνει ποτέ αυτό το πράγμα. Δηλαδή, μία έρευνα αποκάλυψης ενός μνημείου, το οποίο είχε μέγεθος διαστάσεις που δεν τις είχαμε ξαναδεί στον 20ο αιώνα. Δηλαδή, τέτοια μνημεία αναλόγου μεγέθους έχουν βρεθεί στον 19ο αιώνα. Που είναι και ο ένας των μεγάλων ανακαλύψεων, αρχαιολογικών ανακαλύψεων. Να έχει real time, ώρα-ώρα, κάθε ώρα να έχει και ένα καινούριο δελτίο τύπου, ένα νέο το οποίο αποδίδει στοιχεία τα οποία δίνονται σιγά-σιγά. Αυτό το πείραμα απέτυχε, πιστεύεις, Μιχάλη, ή απέτυχε? Όχι, δεν απέτυχε. Απλώς επειδή υπάρχει πάντοτε όταν υπάρχει κάτι καινούριο το οποίο εισάγεται στην κοινωνία, γεννιέται μια ιστερία. Και αυτή η ιστερία σε πολλές περιπτώσεις αντί να οδηγήσει σε καλό, οδηγεί και σε κακό. Δηλαδή, για παράδειγμα, εγώ λέω η ειδικότητά μου είναι προστασία μνημείων. Όταν λέμε προστατεύω ένα μνημείο, τι εννοούμε? Προστατεύω ένα μνημείο σημαίνει ότι ξέρω πολύ καλά τα χαρακτηριστικά του μνημείου, μπορώ να καταλάβω τη χρήση του, την αρχική του χρήση, την ιερότητά του, αλλά και τις ανάγκες του μνημείου, τις δομικές, τις τεχνικές, και το προστατεύω κάνοντας επεμβάσεις οι οποίες είναι οι λιγότερο επίφοβες,
για την ασφάλεια του μνημείου. Αυτό είναι το δικό που μαχαίρι. Μπορεί να θέλω το μνημείο να το προστατεύσω και με τις επεμβάσεις που θα κάνω, οι οποίες θα είναι υπέρ του δέοντος, να το καταστρέψω. Η προστασία λοιπόν. Έχουν συμβεί αυτά στο παρελθόν. Η προστασία λοιπόν είναι πάνω σε μαχαίρι δίκοπο. Δηλαδή πάνω σε ένα λίμα. Είναι πολύ λεπτή η γραμμή. Γι' αυτόν ακριβώς το λόγο, όταν μιλάμε για διαχείριση και προστασία μνημείων, θα πρέπει πρώτα να ξέρουμε με τι έχουμε να κάνουμε. Τώρα, να μείνουμε στην Αμφίπολη. Όχι, να πάμε λίγο στο θέμα το γενικό. Επειδή έγινε είδηση προφανώς ότι πολλά από τα κομμάτια που προέρχονται από το μνημείο καταρχήν η ανοδομή του μνημείου, η ανοδομή του συγκροτήματος, του τύμβου και του ταφικού μνημείου διεσπάρει στα 4 σημεία του ορίζοντα. Σε διάφορες περιοχές, χρονικές εποχές, Μιχάλη. Όχι, να πούμε κάτι. Το μνημείο αυτό είχε 10.000 κυβικά μάρμαρο. Μαρμάρινο υλικό. Ναι. Ήταν μια πολύ μεγάλη παραγγελία μαρμάρου που ήρθε από τα ατομία της Θάσου και ήταν η μοναδική παραγγελία προφανώς που έγινε στην περιοχή. Μια φορά έγινε αυτή η παραγγελία στην αρχαιότητα. Ήρθε το μάρμαρο σε τεράστιες ποσότητες, φτιάξανε ένα μεγάλο μνημείο τεραστίων διαστάσεων, δηλαδή ένα μνημείο που είχε μέγεθος πολεοδομικό πια. Δεν ήταν ένα οικιστικό συγκρότημα, δηλαδή 5 πραγματάκια μικρής διάστασης. Ήταν ένα μια τεράστια περιοχή διαμορφωμένη με μαρμάρινο υλικό. Αυτό το υλικό από κάποια στιγμή και πέρα, όταν πια έπαψε να έχει την ισχύ, διότι έχουμε μεταλλαγές πολιτικές, κοινωνικές στην περιοχή, άρχισε σιγά σιγά να αποξυλώνεται. Διότι το μάρμαρο ήταν σαν χρυσάφι εκείνη την εποχή. Και δεν υπήρχε μάρμαρο στη Μακεδονία τόσο πολύ. Δηλαδή στη Βεργίνα, ας πούμε, και στην Πέλα δεν έχουμε μαρμάρινα μνημεία τόσο μεγάλα. Πουθενά στη Μακεδονία δεν έχουμε μαρμάρινο μνημείο τόσο μεγάλο. Η χρήση του μαρμάρου στην αρχή, πριν ακόμα βρούμε τα διάσπαρτα γλυπτά τα οποία είναι σε 4 μουσεία, βλέποντας το μνημείο καταλάβαμε ότι έχει τεταμένη χρήση μαρμάρου. Όταν συνειδητοποιήσαμε με τις αναπαραστάσεις του 2014 τον όγκο του μνημείου και τώρα που βλέπουμε και τα γλυπτά που είναι σπαρμένα παντού, καταλαβαίνουμε ότι εμείς στην αρχή είχαμε στο μυαλό μας 6.000-7.000 κυβικά και έχουμε πάει τώρα στα 10.000 κυβικά μαρμάρου που ήρθαν για να κατασκευάσουν το μνημείο. Είναι μια τεράστια ποσότητα. Δηλαδή, υπάρχει κάτι ανάλογο ιστορικά στην Ελλάδα που να έχει χρησιμοποιηθεί τόσο μάρμαρο? Με τη μία για ένα συγκεκριμένο συγκρότημα, όχι. Διότι αν πάρουμε, ας πούμε, το μοντέλο των συγκροτημάτων, των μνημειακών συγκροτημάτων, όπως είναι η Ακρόπολη, η οποία έχει χιλιάδες τόνους μαρμάρο, δηλαδή έχει πολύ παραπάνω μάρμαρο, έχει χτιστεί σε φάσεις. Ετοιμάζεται πάρα πολλές φάσεις και είναι συσσόρευση δομικού υλικού, το οποίο έχει μια χρονική διάρκεια πάνω από 500 χρόνια, σε υπάλληλα μνημεία. Ενώ εδώ έχουμε για ένα συγκεκριμένο συγκρότημα, ναι. Και επίσης. Και για ένα χρονικό διάστημα συγκεκριμένο. Πόσα χρόνια μπορεί να χτιζόταν η έκπληξή μας είναι η εξής. Ότι η μοίρα αυτών των μνημείων, τα οποία τότε ήταν σε ένα Οθωμανικό κράτος, στο οποίο, ναι, προφανώς το δομικό υλικό δεν είχε αξία. Είχε αξία το δομικό υλικό όταν ήταν, ας πούμε, στο κάστρο της Ακρόπολης, στα Οθωμανικά χρόνια, ο Δυσδάρης, δηλαδή ο διοικητής του κάστρου, έδινε απευθείας τις αναφορές του στην Υψηλή Πύλη, στην Κωνσταντινούπολη. Δεν υπησέρχεται κανείς στη διοίκηση και την εξουσία του. Και το υλικό το οποίο είχε το κάστρο, λόγω του ότι ενδέχεται να υπάρξει πολλή ορκία, υπήρχαν λόγοι άμυνας, έπρεπε το υλικό, το δομικό που υπάρχει στο κάστρο, έστω και αυτό στα μνημεία, δηλαδή τα μνημεία δεν τα θεωρούσαν μνημεία τότε, να παραμείνει στο κάστρο για λόγους άμυνας. Δηλαδή να μπορούν να χτίσουν κτίρια, να μπορούν να φτιάξουν οχυρώσεις κλπ. Πολεμίστρες και τα λοιπά. Επομένως, στην Ακρόπολη, για παράδειγμα, από το 1760-70 είχαν γίνει προσπάθειες, για παράδειγμα, να αφαιρεθούν τα μάρμαρα του Παρθενώνα. Είχαν έρθει πάρα πολλοί. Στην αρχή ήρθαν Γάλλοι, έγινε η Γαλλική Επανάσταση όμως και τους χάλασε την πίτα και έτσι οι Γάλλοι δεν κατάφεραν να αποκολλήσουν τα μάρμαρα του Παρθενώνα και μετά ο πρέσβης της Βρετανίας στην Κωνσταντινούπολη, ο Λόρδος Μπρους Έλγιν, είναι αυτός ο οποίος αποφάσισε με τη βοήθεια κάποιων dilettantes, δηλαδή ανθρώπων οι οποίοι ουσιαστικά μάζευαν αρχαιότητες και τις πήγαιναν στα μουσεία,
να κάνει το ίδιο, δηλαδή να πάρει τα μάρμαρα. Ο Δυσδάρης τότε δεν έδωσε την άδειά του. Καμία άδεια δεν έδωσε. Απλώς είπε ότι πάρτε κάποια κομμάτια, 1-2 κομμάτια. Και τι έκανε ο Έλγιν, παρέκαμψε. Ο Έλγιν πήγε και έβγαλε εντολή, η οποία ήταν από έναν απόντα υπουργό και έβγαλε ένα φιρμάνι, το οποίο αυτό δεν είναι υπογεγραμμένο, το οποίο το έδωσε στον Δυσδάρη, του λέει θα υπακούσει αυτή την εντολή κλπ. Ο Δυσδάρης βέβαια έφερε αντιρρήσεις, αλλά μετά πληρώθηκε προφανώς και τους άφησε να τα βγάλουν τα κομμάτια. Το ίδιο πράγμα δυστυχώς συνέβη και στη Μακεδονία. Δηλαδή κάπου στα μέσα του 19ου αιώνα έχουμε, ενώ όσο ακόμα η Μακεδονία είναι υπό το Οθωμανικό κράτος, έχουμε περισυλλογή κομματιών τα οποία μεταφέρονται στα μουσεία από Γάλλο αρχαιοδίφη της εποχής, ο οποίος έχει ένα φιρμάνι από την Υψηλή Πύλη και πηγαίνει πάλι στον Αγά της Αμφίπολης, δηλαδή ο Αγάς είναι και Δυσδάρης στο Γενίκιο, δηλαδή στη σημερινή Αμφίπολη, και ο οποίος στην αυλή του έχει το λιοντάρι, τα κομμάτια από το λιοντάρι, έχει τα κομμάτια από τον περίβολο, δεν έχουν ακόμα σκάψει τίποτα, απλώς έχει μαζέψει το υλικό που θεωρεί ότι είναι σημαντικό για να το πουλήσει στους ξένους, το έχει μαζέψει στην αυλή του. Ο Αγάς της Αμφίπολης, ο Αγάς του Γενίκιο βασικά. Όταν λοιπόν προκύπτει το ζήτημα, έρχεται ο Γάλλος εκεί ο συλλέκτης και βλέπει στην αυλή αυτό το υλικό, του λέει θέλω το υλικό αυτό να το προχωρήσουμε. Του λέει έχω κι άλλα, πάρ' τα άλλα από εκεί, τον πάει σε διάφορες περιοχές και το υλικό αυτό διασπάρει στο Μουσείο της Κωνσταντινούπολης και στο Μουσείο του Λούβρου. Μάλιστα. Καταρχήν. Το θέμα είναι όμως ότι έγινε και όχι αρχαιοκαπηλεία βασικά, έγινε από τους κατοίκους εκεί πώληση πολλών κομματιών τα οποία δεν τα είχε ο τα είχαν αυτοί, τα είχαν στα χωράφια τους. Για ποια εποχή μιλάμε τώρα, Μιχάλη? 1850. Όχι. Έχει γίνει η Επανάσταση, υπάρχει το ελληνικό κράτος και είναι μόνο κάτω και 1850-1860. Μάλιστα. Και επίσης να ξέρετε ότι αυτόν τον Γάλλο ο οποίος πήγε τα κομμάτια τον είχε, ήταν βασικός του συνεργάτης ο αρχαιολόγος, ο πρώτος πραγματικός αρχαιολόγος που μελέτησε την περιοχή, ο Περτριζέ. Δηλαδή στα τέλη του 19ου αιώνα, ο οποίος ήξερε που είναι το λιοντάρι γιατί είχε επισκεφθεί το σπίτι του Αγά ή Δυσδάρη. Ήξερε όχι μόνο το λιοντάρι, ήξερε τα πάντα, είχε ψάξει την περιοχή και τέλος πάντων είναι αυτός ο οποίος συνέχισε τη δουλειά του προηγούμενου. Και έχουμε μια πολύ ωραία ιστορία στην οποία για μια ακόμα φορά ο δεύτερος Γάλλος ο Περτριζέ, που του αρέσει πάρα πολύ το λιοντάρι, δεν θέλει να το πάρει. Δεν θέλει να το μεταφέρει στη Γαλλία, για παράδειγμα. Όταν φτάνουμε όμως στους Βαλκανικούς πολέμους, στον Παγκόσμιο Πόλεμο δηλαδή, στο 1912. Που έχουν έρθει στρατεύματα των συμμάχων. Όχι, έχουν έρθει οι Άγγλοι και με την εγκατάλειψη από τον Δυσδάρη ή Αγά του χωριού, γιατί πια έχουν έρθει οι ελληνικές δυνάμεις μαζί με τις βρετανικές δυνάμεις, με την ταξιαρχία Shropshire, για μια ακόμα φορά ο Βρετανός διοικητής της ελαφράς ταξιαρχίας Shropshire αποφασίζει ότι πρέπει να πάρει το λιοντάρι στην Αγγλία. Όπου το λιοντάρι είναι και το σύμβολο της Αγγλίας, έτσι, είναι και στη σημαία την Αγγλική. Είδε συμβολισμούς. Και οι Βενετοί αυτό έκαναν. Θα πούμε μετά για το λιοντάρι του Πειραιά. Λοιπόν, οι Βενετοί έχουν μαζέψει όλα τα λιοντάρια, το ξέρετε αυτό. Έχουν μαζέψει πολλά λιοντάρια, όχι μόνο του Πειραιά. Έχουν μια συστάδα από λιοντάρια, μαζεμένα από διάφορα μέρη. Γιάτσικο λιονταριών. Ναι, τους άρεσε πάρα πολύ. Το θέμα είναι ότι ο Βρετανός αυτός διοικητής αποφάσισε να πάρει το λιοντάρι μαζί με κομμάτια από τη βάση του για να φτιάξει ένα βάθρο στο κέντρο του Λονδίνου, σε μια πλατεία δηλαδή. Και έβαλαν τα κομμάτια πάνω σε φορτηγίδες και τα ετοίμαζαν για να μπουν στο στριμονικό κόλπο και να μεταφερθούν σε πλοίο, ένα βρετανικό πλοίο και να τα πάρει. Τότε όμως υπήρξε το αυστριακό πυροβολικό, το οποίο βοηθούσε τους Βούλγαρους. Ξέρετε από όπου έπεφταν τα κανόνια, δηλαδή αυτές οι κανονιές που βούλιαξαν τις φορτηγίδες στον ποταμό Στριμώνα? Από τον Τίμβο Καστά. Στον Τίμβο Καστά, στην κορυφή του Τίμβου Καστά, ήταν οχυρωμένοι Βούλγαροι, είχαν βάλει αυστριακό πυροβολικό, είναι απίστευτο. Και έριξαν με κανόνια στις φορτηγίδες στο Στριμώνα, βούλιαξαν οι φορτηγίδες
και δεν κατάφεραν ποτέ οι Βρετανοί να τις πάρουν, διότι μετά από αυτό απελευθερώθηκε ο χώρος το 1916 και το 1916 μαγική ημερομηνία το 2016. Γιατί? Θα σας πω. Θα μας πεις, ναι. Αφού κάνουμε το διάλειμμα το μικρό για να ακούσουμε διαφημιστικά μηνύματα, πραγματικά έτσι καθυλωμένοι ακούμε όσα μας λέει ο Μιχάλης Λεφαντζής. Και εντάξει, θα έχει ενδιαφέρον να σας πω και τι θα πούμε και κατά τη διάρκεια του ημιχρόνου που λέμε. Αλλά αυτά μετά. Ας κάνουμε το μικρό διάλειμμα. Και είναι πολύ ενδιαφέροντα όλα αυτά. Θα έχουμε συνέχεια πάντα με τον Μιχάλη Λεφαντζή εδώ μαζί μας, τον διακεκριμένο αρχιτέκτονα και αναστηλωτή αρχαίων μνημείων. Στα 30 λεπτά μετά τις 8, παραπολιτικά 90,1, πρωινή πτήση, κυριακάτικη πρωινή πτήση, με πολύ καλή παρέα εδώ μαζί μας σήμερα, τον Μιχάλη το Λεφαντζή, τον κορυφαίο Έλληνα αρχιτέκτονα και αναστηλωτή μνημείων. Έχουμε και το Στράτο μαζί μας, τον κορυφαίο προμηθευτή των γεύσεων. Να είσαι καλά, από το Κρητών Γεύσης Παλαιού Φαλήρου. Να είσαι καλά, Στράτο. Ο οποίος Στράτος, Μιχάλη, μας επισκέπτεται κάθε εβδομάδα παραβδομάδα, είναι εδώ μαζί μας. Μας ανεβάζει το ηθικό με τις υπέροχες γεύσεις που φέρνει από το μαγαζί του. Να είσαι καλά, Στράτο μου. Σε ευχαριστώ πολύ που ήσουν μαζί μας. Λοιπόν, εντάξει παιδιά, να σας πω κάτι. Όταν μιλάς με τον Μιχάλη, έτσι καθυλώνεσαι από αυτό τον ρημαγδό, των πληροφοριών, την καταιγίδα των πληροφοριών που δίνει, και δεν είναι πληροφορίες τις οποίες έχεις ξανακούσει, είναι πληροφορίες πρωτογενείς, είναι πράγματα που τα έχει ανακαλύψει ο ίδιος μέσα από την εμπειρία του και από την πολυετή δουλειά του. Ήμασταν, Μιχάλη, στο 19ο αιώνα πλέον. Ναι, να πούμε εντάχει ότι οι Γάλλοι προσπαθούσαν να πάρουν αρχαία μεμονωμένα. Ναι, αυτό μας έλεγε πριν. Και αφού αγωνιζόντουσαν για χρόνια και δεν τα κατάφερναν πάντοτε. Αυτό δεν ξέρω. Ναι, οι Άγγλοι ερχόντουσαν τσουπ από πάνω με κάποιο τρόπο έτσι πολύ έξυπνο. Όχι, απλώς ήταν πιο οργανωμένοι οι Άγγλοι. Είχαν καλύτερη επαφή με τις αρχές. Ενώ οι Γάλλοι ήταν λίγο ασυντόνιστοι. Οι Γάλλοι καταρχήν πήγαιναν αυτόβουλα μόνοι τους, ενώ οι Άγγλοι είχαν υποστήριξη του κράτους μεγάλη. Ήταν πιο οργανωμένα τα πράγματα. Και να ξέρετε ότι αυτό που συνέβη στην Αμφίπολη έχει τα ακριβώς ανάλογα χαρακτηριστικά του 19ου αιώνα με αυτό που συνέβη στην Ακρόπολη. Όχι μόνο στην Ακρόπολη. Έχει αποξυλωθεί όλος ο ελλαδικός χώρος από σημαντικά ευρήματα. Ό,τι υπήρχε επιφανειακά το μαζεύανε και σκάβανε κιόλας. Δηλαδή, Παρ' όλα αυτά υπάρχει ακόμα απίστευτο υλικό. Όχι μόνο υπάρχει. Δεν έχει ανακαλυφθεί. Και θα υπάρχει. Απλώς θέλω να πω κάτι. Έχει γίνει μια σοβαρή παρεξήγηση όσον αφορά το θέμα ειδικά της Αμφίπολης. Το μνημείο της Αμφίπολης σκάβεται από το 2011 από την κυρία Περιστέρη και με αρχιτέκτονα εμένα. Το θέμα είναι όμως ότι το συγκεκριμένο μνημείο έχει ξανασκαφτεί το 1954 και μετά από το 1961 μέχρι το 1978. Από δικούς μας ναι, από τον Δημήτρη Λαζαρίδη, από την Αρχαιολογική Εταιρεία. Παρ' όλα αυτά δεν είχαμε τα ευρήματα όχι γιατί ο Δημήτρης Λαζαρίδης, ο οποίος ήταν ένας εξαιρετικός αρχαιολόγος, πίστευε ότι ο τύμβος αυτός είναι πολύ μικρότερο σε μέγεθος από ό,τι πραγματικά ήταν. Δηλαδή, ενώ πίστευε ότι πρέπει να σκάψει και να αποκαλύψει τα ίχνη ενός τύμβου με διάμετρο 80 μέτρα, όσο ήταν το μέγιστο που είχαν βρει μέχρι τότε, γιατί η Βεργίνα έχει ένα τύμβο ο οποίος έχει διάμετρο περίπου 110 μέτρα. Και εδώ μιλάμε για, για 160 μέτρα. Μιλάμε για σχεδόν... Ναι, επομένως, αυτό που λέμε είναι ότι ο αρχαιολόγος χάνεται στην κλίμακα. Επειδή το μέγεθος του μνημείου είναι πολεοδομικό, ήθελε άλλου είδους σχεδιασμό. Ο Δοξιάδης, ο Κωνσταντίνος Δοξιάδης, πέρασε από την περιοχή και έκανε αποτυπώσεις γύρω-γύρω σε ταφικά συγκροτήματα και όλα αυτά. Το θέμα είναι όμως ότι δεν κατάφερε κανείς να κατανοήσει το μέγεθος καταρχήν του περιβόλου. Το μέγεθος εννοώ, δηλαδή ότι είναι ένας μεγάλος τείχος ύψους 3-4 μέτρων, ο οποίος περιβάλλει ένα τέτοιο άβατον. Αυτό που έχει σημασία είναι ότι μετά από αρκετά χρόνια μελετών και ερευνών βρέθηκε καταρχήν ο περίβολος και ο περίβολος στην αποκάλυψή του οδήγησε στην ανακάλυψη του μνημείου.
παρόλα αυτά, θα περάσουν πολλά χρόνια για να μπορέσει να εξαχθεί συμπέρασμα για το τι είναι το μνημείο αυτό. Οι γνωματοδοσίες που δόθηκαν από τις πρώτες στιγμές ήταν μάλλον πάρα πολύ βιαστικές από πάρα πολύ κόσμο. Έχουμε ακούσει τα πάντα. Νομίζω ότι αυτό ήταν δηλαδή είναι σαν να παίζεις Τζόκερ. Δεν έχει να κάνει με την αρχαιολογία αυτό. Γι' αυτόν ακριβώς το λόγο. Χρειάζονται πολλές πληροφορίες, Μιχάλη, ακόμα χρειάζεται να αποκωδικοποιήσουμε πράγματα. Να δείτε, όταν ένας άνθρωπος ο οποίος έχει μελετήσει για πάρα πολλά, οποιοδήποτε αρχαιολόγος, για οποιοδήποτε μνημείο που έχει μελετήσει, σας πει μία φράση ότι στο μνημείο συνέβαινε αυτό, για να το επιχειρηματολογήσει αυτό και να το τεκμηριώσει σωστά, πρέπει να έχει δουλέψει χρόνια. Δηλαδή, μία φράση στην αρχαιολογία μπορεί να κρύβει πίσω σε ένα ολόκληρο παγόβουνο, από κάτω ένα παγόβουνο δουλειάς, το οποίο δεν φαίνεται. Εσύ ακούς μόνο τη φράση, γιατί στη δημοσιότητα δεν μπορείς να εξάγεις το αρχείο, τον κατάλογο και τα στοιχεία τα οποία και η δουλειά του δημοσιογράφου είναι να βρίσκει το επιστέγασμα όλων αυτών και να το παρουσιάζει στο κοινό. Βέβαια, έχουμε φτάσει στο σημείο και εμείς οι δημοσιογράφοι να έχουμε γίνει παΐοντες επί παντός επιστητού. Δεν είναι έτσι. Ειδικά στο θέμα της αρχαιολογίας, αυτό που έχω μάθει από τον Μιχάλη είναι ότι δεν μπορεί να μιλάς χωρίς να σκέφτεσαι και χωρίς να έχεις έναν άνθρωπο δίπλα σου ο οποίος να σε καθοδηγεί, γιατί τα μονοπάτια της αρχαιολογίας είναι αρκετά δεδαλώδη, εάν δεν έχεις τον ειδικό. Στην πραγματικότητα είναι σαν να ψάχνεις ψηλουστάχυρα. Εγώ καταρχήν εγώ ασχολούμαι με τα αρχαιολογικά έργα σε επίπεδο οικοδομικής, αρχαίας οικοδομικής. Και ουσιαστικά προβαίνω, αυτή η δουλειά μου είναι να προβαίνω σε αναστήλωση, έστω και ιδεατή, δηλαδή αποκατάσταση ενός μνημείου το οποίο είναι μόνο θεμέλιο. Να κάνω ταύτιση και απόδοση μελών από χιλιόμετρα μακριά και να. Μιχάλη, όλοι αυτό που θέλουν να ακούσουν, και το ξέρεις πολύ καλά, όλοι θέλουν να ακούσουν σε ποιον ανήκει αυτό το μνημείο. Οι περισσότεροι όλοι θα θέλαμε να είναι του Μεγάλου Αλεξάνδρου. Μας λες πολύ σωστά ότι αυτό δεν μπορεί να υποθεί. Ωστόσο δεν μπορεί να αποκλειστεί κιόλας. Μπορεί. Βάζω δύσκολα. Ναι, είναι θέμα πιθανότητων, είναι θέμα τύχης. Θέλει αρκετό διάστημα ακόμη για να αποκωδικοποιηθεί αυτό. Δεν μπορείς να αποκλείσεις τίποτα, απλώς δεν μπορείς να το πεις. Δηλαδή δεν μπορείς καν να διατυπώσεις ονοματοδοσία. Αυτό λέω από την αρχή. Θα πρέπει να εξάγεις, θα πρέπει να κάνεις τεκμηρίωση όλου του υλικού. Να ζυμώσεις το υλικό, να το συνθέσεις και αυτό σημαίνει πολλά χρόνια δουλειά. Ένα και 2 χρόνια, να περάσει από την κοινότητα την επιστημονική, να συζητηθεί, να ιεραρχηθεί, να εξαχθούν συμπεράσματα συλλογικά και μετά. Φανταστείτε ότι αυτή είναι μια διαδικασία που μπορεί να πάει 10-20 χρόνια. Να σε ρωτήσω κάτι. Έχουν σταματήσει οι εργασίες στην Αμφίπολη? Μάλιστα. Αυτό είναι ένα ωραίο θέμα. Όχι. Οι εργασίες στην Αμφίπολη αυτή τη στιγμή προετοιμάζονται διάφορες εργασίες. Έχουν ελαττωθεί ρυθμοί. Στερέωσης και αποκατάστασης. Μα προσέξτε να δείτε. Δεν υπάρχει αυτή τη στιγμή αυτό που λέμε ένα σκαφί. Ένα σκαφί έχει σταματήσει. Και είναι λογικό, έτσι. Δεν μπορείς να σκάβεις τα πάντα για να κάνεις διερεύνηση. Όταν σκάβεις, όταν δηλαδή αποκαλύπτεις ένα μνημείο, θα πρέπει να ξέρεις πού θα σταματήσεις, μάλιστα έγκαιρα, έτσι ώστε να στερεώσεις και να συντηρήσεις αυτό το οποίο έχεις μόλις αποκαλύψει. Αν δεν το κάνεις αυτό και συνεχίσεις μια ανασκαφή ατέρμονη, στην οποία αποκαλύπτεις συνέχεια πράγματα, μετά θα εγκαταλείπεις σιγά σιγά αυτά που έχεις αποκαλύψει και μετά γίνεται αυτή η γνωστή διαδικασία στην οποία βλέπεις τα μνημεία να ψιλοκαταραίουν. Αυτό έχει γίνει στο παρελθόν πάρα πολύ συχνά, διότι η αναπτυξιακή αντίληψη της αρχαιολογίας κατά μια έννοια ήταν να αποκαλύψει τα πάντα, όλα στο φως τώρα. Αυτό είναι τεράστιο λάθος. Πρέπει να διασφαλίσεις πρώτα το Υπάρχουν πάρα πολλοί ανοιχμένοι αρχαιολογικοί χώροι στην Ελλάδα, πάρα πολλοί, στους οποίους δεν υπάρχει προφανώς η δυνατότητα της μέριμνας, που σημαίνει ότι έχουμε καταστροφή, φθορά, επειδή ακριβώς είναι ένα σκάμα ανοιχτό εδώ και πάρα πολλά χρόνια, στο οποίο δεν μπορεί το Υπουργείο Πολιτισμού με το προσωπικό που έχει, τα 6.000-7.000 άτομα, να κάνει αυτή τη δουλειά. Δεν γίνεται. Έχουμε χιλιόμετρων αρχαιολογικών χώρων. Δεν μπορούν να φυλάξουν Επομένως, καλό είναι σιγά σιγά να αρχίσουμε σε επίπεδο διαχείρισης πια. Όχι σε επίπεδο αρχαιολογικό, αλλά σε επίπεδο διαχειριστικό. Να συζητάμε για το πώς μπορούμε να διατηρήσουμε αυτά που μέχρι τώρα έχουμε βρει.